σταθμός, παρακαλώ, ποιος ακούει? Charlie Alpha Foxtrot. Charlie Alpha Foxtrot, 59 plus 10, εδώ στο Αγρόφ, καλημέρα. Σούκαρ Βίκτορ Βανέκο, Τζαπάν Τζαπάν. Σούκαρ Βίκτορ Βανέκο, Τζαπάν Τζαπάν, 59 plus 5, καλημέρα. Καλημέρα, καλή κυρία, καλό Σαββάτο. Άλφα Βίκτορ Τάγκο, πείτε τα μου είναι το διαγετικό να μην ξεκινήσω από τους οδρώσεις Βιέννα. Άλφα Βίκτορ Τάγκο, 59 plus 5. Σιέρα Βίκτορ 3 Αλφα Λίμα Τσάρλι, 59. SV3 Αλφα Λίμα Τσάρλι, 59, καλημέρα. SV2 Τζούλιετ Αλφα Όσκαρ. SV2 Τζούλιετ Αλφα Όσκαρ, καλημέρα, 59 plus 3-4. Καλημέρα, καλημέρα, 5-9 plus, καλή συνέχεια. Σιέρα Βίκτορ 4 November Yankee Zulu, κάτω το 3. Ακούω, θέλω ανακοίνωση αύριο. Αλφα Βίκτορ, καλημέρα. Άλλα SV1 Αλφα Βίκτορ 5-9. Σιέρα Βίκτορ 1 Τσάρλι, Οικοίδια, 59 plus 10. SV1 Τσάρλι, Εξαρχίδα. SV1 Τσάρλι, Ίνδια Βίκτορ, Τσάρλι, Κύπρα Βίκτορ. SV1 Τσάρλι, Ίνδια Βίκτορ, 59, καλημέρα. 59 plus 10, μόνο μία Βίκτορ. Σιέρα Βίκτορ 1 X-Ray Βίκτορ. Το Αλφα εδώ από το Αβέρο, άλλο σταθμός. Sierra Victor 2 Mike India November. SV9 Τσάρλι, Τζούλιετ Όσκαρ, 5-9, καλημέρα στο Ρέσινο. Καλημέρα. Σιέρα Βίκτορ 1 X-Ray Βίκτορ. SV1 X-Ray Βίκτορ, 5-9, καλημέρα. SV7. Καλημέρα. SV7 Τσάρλι Όσκαρ. SV7 Τσάρλι Όσκαρ, 5-9 plus 5, καλημέρα. Sierra Victor 2 Mike India November. November Yankee Zulu. SV9 μπράβο, Mike Golf, 5-9 plus 5, καλημέρα στην Κρήτη. SV2 Πόσο Βαζούλου. Sierra Victor 2 Mike India November. SV8 Romeo X-Ray, 5-9. SV2 Πόσο Βαζούλου. 5-9. Sierra Victor 1 Charlie Echo. Sierra Victor 2 Mike India November. SV2 Mike India November, 5-9, καλησπέρα, καλημέρα, χαίρομαι που σας ακούμε, ελπίζω να χαχαρούσε και το βράδυ. 5-9 εδώ στη Βέρεια. Καλή τύχη. 88. Επίσης, SV2 Fox Papa, 5-9, καλημέρα. SV1 Golf Alpha. SV1 Golf Papa, 5-9, καλημέρα. Sierra Victor 4 November Yankee. Πίζαυρο. SV3 GLS, καλημέρα και εσείς στο Θοδωρή, 5-9 plus 5 στο Αβέρο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Sierra Victor 1 Charlie Echo India. Sierra Victor 1 Charlie Echo India. SV1 Charlie Echo India, 5-9. Καλημέρα, καλημέρα Σωτήρη, θα τα πούμε μετά, έρχομαι από εκεί, 5-9 plus. Mexico Yankee, again please. SV1 Alpha Mexico Yankee, 5-9, καλημέρα στη Μαρία. Κίνο Κουρφάφα, γεια σου Αδάμο, 5-9 στο Αβέρο. Όλοι φίλοι που θέλουν, καλημέρα. Παρακαλώ όλο το διαχειτικό να μην χάνω χρόνο. SV2 Δέλτα Τσάρλι Δέλτα, 5-9. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γκολ Παπα Δέλτα, να είστε καλά. SV9 Αλφα και Μπέκ Ίνδια, καλημέρα κουμπάρε. Χαιρετμούς στη συντέκνησα. Sierra Victor 9 Alpha και Beck Alpha. SV9 Αλφα και Μπέκ Αλφα, καλημέρα, 5-9. Καλημέρα Σωτήρη, 5-9 plus 5. Sierra Victor 4 November Yankee Zulu. SV4 November Yankee Zulu, 5-9, καλημέρα στο Αβέρο.
Ευχαριστώ για την ώρα. Σιέρα Βίκτορ 1 Έκο, μπράβο Βίκτορ. Πάμε. Σιέρα, μπράβο, Έκο, Βίκτορ, το πήρα καλά. Όχι, Σωτήρη. Σιέρα Βίκτορ 1 Έκο, μπράβο Βίκτορ. Έκο, μπράβο Βίκτορ. Σιέρα, Έκο, μπράβο, Βίκτορ, 5-9 από τα δώρο. 5-9 πλάς 10, καλή συνέχεια Σωτήρη. Να είστε καλά, Σιέρα, 100 αλφα, εκπομπές στο φιλικό στο αδόρφο, άλλο σταθμός, παρακαλώ. Κίλο Χοτέλ πάλι παρακαλώ. Σιέρα Βίκτορ 1 Χοτέλ Κίλο Χοτέλ 5-9. Σιέρα Βίκτορ 1 Χοτέλ Κίλο Χοτέλ 5-9. 5-9 93, καλό να περνάτε. Επίσης άλλο σταθμός. Σβηζίου Χοτέλ Σιέρα Φως Θεσσαλονίκη 905 όδες. Σβηζίου Χοτέλ Σιέρα Φως 5-9, καλημέρα. Whisky Charlie, SV9 και Beck Whisky Charlie 5-9. Καλή σου μέρα Σωτήρη. Να είστε καλά παιδιά, καλή Σαββατοκύριακο να Ένα ίδια Ζούλη νούμερο SV1, ίδια Ζούλη νούμερο 5-9. Το ραδιοφώνο ίδια Ζούλη ίδια, καλημέρα. Άλλο σταθμός. Μπράβο 5-9. Ευχαριστώ, καλή τύχη. Να είστε καλά παιδιά, καλό κουράγιο και εσείς, άλλο σταθμός. Εσβηζία Ρώμεο Μάικ 5-9. Να είστε καλά, άλλο σταθμός. Εσβηζιοκτό Πάπα Σάμι Χοτέλ, το πήρα σωστά. Ανοιχτικό SV8, SV1 Πάπα Μπράβο Χοτέλ 5-9. 73 Σωτήρη, Μανώλης. Έτσι Μανώλη, πρέπει να το καταλάβω, με τα καινούργια σχετικά πλεχτήκαμε. SV8 κάτω SV1 Μπράβο Πάπα Χοτέλ 5-9 πλάς 5 στον Αβέρο. Πάπα Μπράβο Χοτέλ. SV1 Πάπα Αλφατσάλι κάτω 8. SV1 Πάπα Αλφατσάλι κάτω 8 5-9. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Μη φτάνει εδώ στη Χαλκίδα. Να είστε καλά, να είστε καλά στη Χαλκίδα, άλλο σταθμός παρακαλώ. Ένα Βίκτορ 8, Κίλο Όσκαρ Αλφα. Ένα Ευαγγελία Τζούλης. SV1 Κορίντια Σίλης 5-9. 5-10 εδώ Σωτήρη, καλημέρα. Έγινε να είστε καλά, άλλο σταθμός. 6 Μπράβο Αλφα Τραβό. Σιέρα Βίκτορ 5α. Σιέρα Βίκτορ 5α, Βίκτορ 5-9. Σιέρα Βίκτορ 5α, Ζούλη Κίλο 5-9. Ευχαριστώ, καλημέρα στον Μεκάνησα. Καλημέρα, καλή κουρούδο. Άλλο σταθμός. Κίλο Όσκαρ Αλφα. SV1 Κίλο Όσκαρ Αλφα. Καλημέρα, 5-9. SV8 Κίλο Όσκαρ Αλφα 5-9, καλημέρα. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ, άλλο σταθμός και Αλφα Ζούλου Πάπα μπροστά το πρέφη. Σιέρα Βίκτορ 5, Αλφα Ζούλου Πάπα 5-9, Ρόδος Παντελή. Γεια σου Παντελή, το είδαμε εδώ το κατάλαβα, καλημέρα. 5-9, Σιέρα Βίκτορ 5, Αλφα Ζούλου Πάπα 5-9, καλημέρα στη Ρόδο.